στο Αρκέλη. Χαιρόμαστε πάρα πολύ σαν κατάστημα που φιλοξενούμε μια τέτοια δράση με τη Στέλλα, έτσι, που είναι μια πολύ ξεχωριστή παρουσία. Την ευχαριστούμε πολύ. Να σας καλωσορίσω στη σημερινή παρουσίαση και να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας. Δεν θα σας κουράσω πολύ, θα ήθελα να πω μόνο δύο κουβέντες για το βιβλίο της Στέλλας. Ένιωθα, προσπαθώντας να στήσω εκδοτικά το συγκεκριμένο βιβλίο, πως άλλοτε κουβαλάω τη Στέλλα, άλλοτε κουβαλάω τον εαυτό μου και άλλοτε κουβαλάω τα παιδιά της. Απέκτησε για μένα ένα νόημα αυτή η έννοια της μεταβίβασης στο κείμενο. Και θα μοιραστούμε μαζί ένα ξεχωριστό ταξίδι μέσα από τις σελίδες του βιβλίου «Το ημερολόγιο μιας εκκοιμονούσας» της Στέλλας Κολυμποπούλου, το οποίο δεν πρόκειται απλώς για ένα ημερολόγιο που καταγράφει την πορεία προς την μητρότητα, αλλά ένα παράθυρο σε έναν κόσμο γεμάτο αντιφάσεις και έντονα συναισθήματα, έναν κόσμο όπου το παρελθόν και το παρόν ενώνονται και η ψυχανάλυση λειτουργεί ως ένα μέσο για να κατανοήσουμε τις πιο βαθιές πτυχές του. Όπως λέει ο Φερνάντο Πεσόα στο βιβλίο της Ανησυχίας, το ημερολόγιο είναι η απόδειξη ότι υπήρξαμε, ότι νιώσαμε, ότι σκεφτήκαμε. Είναι η μυστική μας συνομιλία με τον χρόνο. Και κάθε λέξη που γράφουμε είναι ένας σπόρος που φυτεύουμε στο χώμα του αύριο. Με τη σκέψη αυτή συνδέεται και η παρατήρηση της Virginia Woolf. Το ημερολόγιο είναι η γέφυρα που ενώνει την καθημερινότητα με την αιωνιότητα. Είναι ο καθρέφτης της ψυχής. Ένας χώρος όπου η αλήθεια μπορεί να υπάρχει ανενόχλητη. Το ημερολόγιο της Στέλλας μοιάζει με μια υπόσχεση στον χρόνο να μην φοβηθεί, να μην κρύψει την αλήθεια της, να σταθεί με θάρρος απέναντι στα στερεότυπα, στις κοινωνικές συμβάσεις, στις προκαταλήψεις και να μιλήσει για την επιλογή της και τον δικό της μοναδικό τρόπο να γίνει μητέρα. Είναι η δική της προσπάθεια να νοηματοδοτήσει την απώλεια και τη ζωή. Όπως η μητέρα ονειρεύεται το βρέφος της, έτσι και εκείνη φαντάζεται τα παιδιά της, προσφέροντάς τους ένα ψυχικό χώρο όπου η θλίψη και η χαρά συνυπάρχουν. Το σώμα μου θα χωρέσει ένα άλλο σώμα. Θα μετακινηθούν εσωτερικά μέλη του σώματος για να έχει χώρο το μωράκι, τα μωράκια μας. Θα τροφοδοτήσει το ίδιο μου το σώμα, το ίδιο το σώμα, ένα άλλο σώμα. Το σώμα θα δημιουργήσει από μόνο του έναν τρόπο προστατευτικότητας για το καινούριο σώμα που έρχεται να αναπτυχθεί και να του δώσει τη δυνατότητα να έρθει σε αυτόν τον κόσμο. Είναι το εσωτερικό κράτημα που επαναφέρει στη μνήμη το ταλέπορο σώμα. Και αυτό που σε άλλη περίπτωση μπορεί να αποβεί τραυματικό, στην περίπτωση της Στέλλας γίνεται μια μεταμορφωτική εμπειρία. Γιατί το προγεννητικό πένθος μας απειλεί τόσο πολύ ακόμη και στην έκφρασή του? Τι είναι αυτό που δυσκολευόμαστε να αισθανθούμε? Θέλω να ευχαριστήσω τη Στέλλα, αυτή τη ταραλέα, την παθιασμένη γυναίκα, διότι η πηγαία προσφορά της επέτρεψε εντός μου να ξεδιπλωθούν συναισθήματα και νοήματα μιας υπόσχεσης πίστης και δημιουργίας. Και αν μπορούσα με σιγουριά να συνοψίσω ελάχιστες λέξεις για τη Στέλλα, όλες ξεκινούν και καταλήγουν εδώ, στη ζώσα ζωή. Ευχαριστώ. Θα διαβάσετε στο ημερολόγιο ατελείωτα ευχαριστώ για τον γιατρό της εμβριομεταφοράς, τη γυναικολόγο, τον ογνολόγο και τις νοσηλεύτριες, για τους φίλους, την επόπτρια και την ψυχαναλήτριά της, για τον αδερφό, την οικογένειά του και τους γονείς της, για τον σύντροφό της, τα έμβρια και το γιο. Για όλους αυτούς που την κράτησαν για να κρατήσει πίσω τη Στέλλα, που ξέρει καλά το πληθωρικό φανέρωμα, να ξαπλώσει ακίνητη και βάλωτη στο κρεβάτι της εγκυμοσύνης και του προβλητού του τετού και να αφήσει την πόρτα ανοιχτή ώστε να περάσει η νέα ζωή. Το ύφος του βιβλίου της είναι η Στέλλα. Άμεσο, αποκαλυπτικό, απροσχημάτιστο, χωρίς τίποτε εξεζητημένο και εκτιδευμένο, δεν έχει χρόνο για μεταμφιέσεις. Η πρώτη μας γνωριμία ήταν πριν 20 χρόνια, όταν ένας φίλος και συνάδελφος, καθηγητής της στο μεταπτυχιακό, την έφερε μαζί με το βιογραφικό της σε ένα κέντρο αναπτυξιακών θεραπείων, του οποίου είναι υπεύθυνος. Ήταν άμεση και ζωντανή, αλλά δεν τα κατάφερνε με τα λόγια. Της
πρότεινα λοιπόν να δούμε μαζί ένα αυτιστικό κορίτσι υψηλής λειτουργικότητας και στο τέλος της θεραπευτικής ώρας η Κατερίνα τραγουδούσε στην αγκαλιά της Στέλλας αφού της είχε δείξει όλα τα παιχνίδια που εμένα μου πήρε μήνες να παίξω μαζί της. Έτσι είναι η Στέλλα, όταν είναι αποφασισμένη δεν είναι ολόκληρη μέσα σε αυτό που κάνει και σε προσκαλεί και σε πείθει να την εμπιστευτείς παρά τους δισταγμούς και τις αμφιβολίες σου. Με τον ίδιο τρόπο που μπαίνει ολόκληρη στα δικά της πράγματα και σε προσκαλεί, με τον ίδιο τρόπο η Στέλλα έρχεται στις δικές σου προσκλήσεις. Ολόκληρη και ξέρεις ότι είναι εκεί. Οι άνθρωποι που γίναμε στενοί της φίλοι, νιώθουμε νομίζω όλοι, όχι μόνο τυχεροί, θα τολμήσω να το πω και είμαι πολύ ειλικρινής, ευλογημένοι που τη γνωρίσαμε. Αυτό το βιβλίο ξεκίνησε αρχικά σαν παιχνίδι. Και καλά γιατί ήθελα να αντικαταστήσω το τσιγάρο με κάτι άλλο. Όσο περνούσε ο καιρός, σκεφτόμουν ότι ήθελα να έχουν τα παιδιά μου την πορεία της ύπαρξής τους. Στη συνέχεια όμως, όσο έγραφα, συνειδητοποιούσα ότι είχα κι άλλο λόγο για να γράψω αυτό το ημερολόγιο. Για όλες τις αλλαγές που είχαν έρθει, αλλά και θα έβρισκα μπροστά μου. Το σώμα μου άλλαζε. Οι καθημερινές συνήθειές μου άλλαζαν. Δεν ήμουν πλέον μόνο ένα παιδί των γονιών μου. Γινόμουν εγώ η ίδια, μάνα 2 άλλων παιδιών. Δεν ήμουν πλέον μόνο επαγγελματίας, ερωμένη, φίλη, σύντροφος, αλλά έμπαινα και στον κόσμο της μητρότητας. Μητρότητα. Χαρές, αγωνίες, άγχη, επιθέσεις, αγάπη, έρωτα, θυμός, μελοπολίσεις. Όλα αυτά μαζί, συγχρόνως, χωριστά, ανακατεμένα, σε σειρά, ένας χαμός από όλα αυτά τα συναισθήματα που έζησα κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης μου. Και τα περιγράφω ατόφια, χωρίς δεύτερη σκέψη. Νιώθω λοιπόν βαθύτατα συγκινημένη, Βαγγέλη, Μπιμπή, Σόνια, Μάνο, που είστε δίπλα μου και αυτή τη στιγμή. Όπως νιώθω βαθύτατα συγκινημένη που έχω όλους εσάς εδώ τους οργανωμένους μου ανθρώπους, αλλά και εσάς που κάποιους ίσως να μην γνωρίζω, αλλά είστε εδώ όλοι μαζί για να γιορτάσουμε, όπως είπα στην αρχή της ομιλίας μου, τη γέννηση του γιού μου, τη γέννηση αυτού του βιβλίου. Χαίρομαι πάρα πολύ που σας βλέπω όλους εδώ, να το διαβάσετε το βιβλίο. Εγώ δεν το διάβασα ακόμη, αλλά διάβασα ότι είναι πολλά ευχαριστώ για μένα. Θα το διαβάσω με χαρά, ήμουν λίγο αγχώδης πριν. Λοιπόν, πολλά φιλιά να το χαίρεστε. Ό,τι καλύτερα.